Λοιπόν, είμαστε στη θάλασσα. Έχει σέρφινγκ εδώ και γίνεται της τρελής. Έτοιμοι? Είμαστε στους 32 βαθμούς λέει περίπου. Μπορεί και 22 να είναι. Από εδώ πάνω πάνε τα αεροπλάνα για Αμερική. Και τις μουλής γίνεται εδώ. Με ρημίγια. Ο Παγωτατζής εδώ, το καλό παιδί. Ο Παγωτατζής, το καλό παιδί είναι εδώ. Σερβέν έφτασε λίγο. Σαμπρά. Σαμπρά. Ματνό. Σαμπρά, ματνό. Οκ. Look. Ωραία, μπράμα. Και εδώ τις στολής γίνεται. Δεν έχει μέρος να κάτσουμε ρε. Τις στολής γίνεται. Και τα σέρφινγκ τα παιδιά εδώ κάνουν τα σέρφινγκ τους. Περιμένουν το μεγάλο κύμα. Κάτσε να χάσω και την άλλη τώρα. Λοιπόν, πάμε για τις βουτιές. Πρώτη βουτιά για φέτος. Στους 13 βαθμούς το νερό λέει Σερβέν. Θα έχουμε 13 βαθμούς. Άμα μπούμε μέσα, μπήκαμε. Άμα δεν μπούμε, δεν μπήκαμε. Εδώ είναι χύμα ο κόσμος. Δεν υπάρχουν μπουρες στο beach μπάρια. Εδώ να κάνεις ένα μαγαζάκι. Σε σκεφτείς το φραγκάκι. Οκ. Τέλος. Λοιπόν, πάμε για τις βουτιές μας τώρα. Ξέρω εγώ τραβάω. Ωραία κόσμος και κοσμάκης. Τα σέρφινγκ ακόμα εκεί περιμένουμε. Τέλος, βάζουμε Facebook τώρα.